κέντρο της παραλίας ένα δίπατο αρχοντικό με θέα τον κόλπο και μια τεχνητή λίμνη μπροστά του. Απέναντί του ακριβώς το μνημείο των όσων έδωσαν τη ζωή τους παλεύοντας με τη θάλασσα. Ταπεινή προσφορά των ζωντανών στη μνήμη των νεκρών. Η μαρίνα του κόλπου γεμάτη κότερα και γιότ. Αγκαλιά ξεκούρασης και ανεφοδιασμού για τη συνέχιση των ταξιδιών και τις περιπέτειες. Σε ένα προαύλιο μνημεία 3. Το ηρώ των πεσόντων, ένα έργο του Φαλιρέα. Η πρωτομή του δεσπότη Καραβία. Και η αναμνηστική στήλη του Λόρδου Βύρωνα, που κι αυτός αγάπησε τόσο πολύ αυτό το νησί. Η Μητρόπολη του νησιού, με ένα καμπαναριό στολίδι. Στο εσωτερικό ξυλόκλιπτα αριστουργήματα που η κάθε περιγραφή θα ήταν φτωχή. Και τώρα το χρέος για ένα προσκύνημα. Μουσείο της Ιθάκης. Τα όσα είδαμε και καταγράψαμε από τις λίγες φορές που η κάμερα μπήκε σε αυτό το χώρο. Η τύχη μας μεγάλη. Ο κύριος Σιμεώνογλου, καθηγητής αρχαιολόγος, μας είπε τόσα πράγματα στο λίγο χρόνο που μας έμενε. Μας γέμισε ελπίδα. Η σημασία της Ιθάκης βασίζεται περισσότερο στον Όμηρο και στη σχέση με την Οδύσσεια. Γι' αυτό το λόγο πολλοί άνθρωποι έχουν προσπαθήσει μέχρι τώρα να αποδείξουν ποιες είναι αυτές οι σχέσεις. Είναι πραγματικές, είναι φανταστικές. Αν ο Όμηρος συνέθεσε την Οδύσσεια με μια πραγματική Ιθάκη στο μυαλό του ή μήπως ήταν ένα φανταστικό νησί. Παλιότερα οι άνθρωποι πιστεύανε ότι ο Όμηρος συνέθεσε την Οδύσσεια από το μυαλό του και ότι ήταν μια φανταστική ιστορία. Αλλά υπήρχαν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι πιστεύανε ότι κάποιο ιστορικό γεγονός κρύβεται κάτω από την Οδύσσεια. Και γι' αυτό ήδη από το 1805 άρχισαν έρευνες αρχαιολογικές στην Ιθάκη. Πρώτος ήρθε εδώ ένας Βρετανός, ο William Gell, ο οποίος έκανε μια πολύ σοβαρή έρευνα του νησιού και αρχαιολογικές ανασκαφές και έγραψε ένα πολύ σημαντικό βιβλίο το 1807 που το έλεγε The Antiquities of Ithaca. Από τότε πάρα πολλοί αρχαιολόγοι ήρθαν στο νησί για να αποδείξουν εάν πραγματικά η Οδύσσεια βασίζεται σε γεγονός. Για να αποδεικτεί αυτό χρειάζονται δύο προϋποθέσεις. Πρώτο, να ταυτιστούν τα τοπία της Ιθάκης με αυτά που περιγράφονται στην Οδύσσεια και δεύτερο και πιο σημαντικό ακόμα, να βρεθεί το μόνο χειροπιαστό στοιχείο που υπάρχει στην Οδύσσεια, η πόλη η Ιθάκη, που έχει το ίδιο όνομα με το νησί, όπου είναι το παλάτι του Οδυσσέα και τα σπίτια των κατοίκων της Ιθάκης.
Αν δεν βρεθεί αυτή η πόλη, πραγματικά, έτσι πιστεύαν όλοι, δεν θα μπορέσουν ποτέ να αποδείξουμε ότι η Οδύσσεια βασίζεται σε μια ιστορική πραγματικότητα. Και γι' αυτό από το 1805 έγιναν πάρα πολλές προσπάθειες και από τους Βρετανούς και από τον Σλίμαν, ο οποίος ήρθε 2 φορές εδώ, και από άλλους Ευρωπαίους, μελετητές, ερευνητές, αρχαιολόγους, να βρεθεί η πόλη της Ιθάκης. Αλλά παρόλες αυτές τις έρευνες, η πόλη αυτή έχει ξεφύγει από τους αρχαιολόγους και οι προσπάθειες εγκαταλείφθηκαν το 1938, όταν η πιο σοβαρή αρχαιολογική ανασκαφή των Βρετανών έφυγε από το νησί χωρίς να καταλήξει σε θετικό συμπέρασμα. Εγώ με μεγάλη αμφιβολία, αλλά πίστη στον Όμηρο και βασιζόμενος σε μια καινούργια μελέτη του ομηρικού κειμένου, ήρθα στο νησί του 1984 και ξανάρχισα τις αρχαιολογικές ανασκαφές στη θέση που είναι η πιο πιθανή για την πόλη της Ιθάκης, στον ισθμό, στο στενό μέρος του νησιού που λέγεται Αετός, πάνω στο διάσελο του Αετού, στον ισθμό της Ιθάκης. Τα αρχαιολογικά ευρήματα των 3 ετών αποδεικνύουν, νομίζω, αρκετά θετικά ότι πραγματικά υπήρξε η πόλη Ιθάκη σε αυτό το σημείο. Τα ευρήματα αυτά είναι χοντρικά, μια και δεν έχουμε χρόνο να τα πούμε λεπτομερώς, ότι υπήρχε μια πόλη από το 13ο αιώνα τουλάχιστον π.Χ. συνεχώς μέχρι τα χρόνια του Ομήρου, δηλαδή τον 8ο αιώνα π.Χ. Πράγμα που είναι πολύ σπάνιο στην Ελλάδα, γιατί πόλεις αυτές τις εποχές δεν υπάρχουν. Και πιο συγκεκριμένα έχουμε βρει ένα ιερό, το ναό του Απόλλωνα, το οποίο αναφέρεται και στην Οδύσσεια. Οι δε Βρετανοί είχαν σκάψει το 1931 και 1932 ένα άλλο ιερό, επίσης του Απόλλωνα, αλλά δεν το είχαν καταλάβει και πρώτα ταυτίστηκε από τον συνάδελφό μου Πέτρο Καλιγά το 1979. Νομίζω ότι οι μελλοντικές ανασκαφές στο νησί, μέσα στην πόλη αυτή, θα αποδείξουν πιο θετικά ότι πραγματικά αυτή ήταν η πόλη που είχε στο μυαλό του ο Όμηρος, και εγώ πιστεύω όχι μόνο την είχε στο μυαλό του, αλλά ήρθε και την είδε. Και πιστεύω ότι ο Όμηρος ήρθε στο νησί, περιέγραψε το νησί και μέσα στην Οδύσσεια υπάρχει ένα πραγματικό νησί, τούτη η σημερινή Ιθάκη, και όχι ένα φανταστικό. Θεωρώ ότι η σημερινή μας συνάντηση είναι η ολοκλήρωση σε αυτή την προσπάθεια που κάνουμε εμείς, που εκτός από τη συμπαράσταση του Δημάρχου της Ιθάκης, του κ. Αρσένη, δεν είχαμε καμία απολύτως συμπαράσταση. Μόνο μία δύναμη. Αυτή την αγάπη για αυτό το νησί. Ευχαριστούμε για όσα μας είπατε. Πώς να ζητήσουμε συγγνώμη και πώς να μας συγχωρήσουν όλοι αυτοί που λόγω χρόνου δεν μπορέσαμε να καταγράψουμε. Αυτούς και το έργο τους, την προσφορά τους. Χωρίς καμιά σκοπιμότητα, ο χρόνος μοναδικό εμπόδιο. Ήτανε δύσκολο αυτό που κάναμε και τα εμπόδια πολλά. Στόχος μας ήταν η Ιθάκη. Σε αυτήν όλοι ανήκουμε, ντόπιοι και ξένοι. Με λύπη μας το Θιάκη παίρνουμε και αποχωριζόμαστε την Ιθάκη. Την Ιθάκη που τόσο αγαπήσαμε, που όλοι αγαπάνε, με μια υπόσχεση. Ιθάκη, θα ξανάρθουμε.